Συνεχίζουμε λοιπόν, προχωράμε με το, και πάμε στην Πάρο, δίπλα, στο δίπλα νησί, όπου εκεί είχαμε τις αρχαιρεσίες για τη ανάδειξη του νέου ΔΣ του ΑΟ Πάρου. Εκεί είχαμε τη σύσταση του νέου συμβουλίου της Παριανής ομάδας, αρκετά νέα πρόσωπα, μα περισσότερο ενδιαφέρον αφού ένα 11μελές συμβούλιο που απαιτούταν συγκέντρωσε 20 υποψηφιότητες. Πιο αρμόδιος για όλα αυτά να μας απαντήσει είναι ο κύριος Μανώλης Φινέος, ο οποίος μάλιστα συγκέντρωσε αρκετούς ψήφους και θα πρέπει να πούμε ότι είναι ο υπεύθυνος στα τμήματα βόλη του ΑΟ Πάρου και επανεκλεγεί στο νέο ΔΣ, έτσι κύριε Σφινέο. Μάλιστα, καλησπέρα και από εμένα. Καλησπέρα, καταρχάς, καλησπέρα και από εμάς. Είμαστε καλά. Πώς ήταν, πώς πήγαν οι εκλογές, είδαμε μεγάλη συμμετοχή του κόσμου. Ναι, πολύ θετικό στοιχείο και ελπίζουμε στο μέλλον να πάμε ακόμα καλύτερα. Σίγουρα λάθη κάναμε και προσπαθούμε να τα διορθώσουμε. Πιστεύω ότι δεν υπάρχουν και πολλά ΔΣ να μην κάνουν λάθη. Ουδείς αλάνθαστος. Εννοείται. Αλλά ωστόσο η πορεία σας καταγράφεται πάντα προς το καλό, γιατί ρίχνετε βάρος σε ακαδημίες και τώρα η μεγάλη προσπάθεια που έχει γίνει με τον μπάσκετ και το βόλι, κάτι που συζητιέται πάρα πολύ έντονα. Ναι. Έχετε δίκιο. Προσπαθούμε για τα παιδιά μας. Ποια είναι η επόμενη μέρα? Η επόμενη μέρα είναι να συγκροτηθεί το Διοικητικό Συμβούλιο, να γίνουμε σώμα και από εκεί και πέρα συζητήσεις για το καλό των παιδιών μας. Δεν έχουμε κάτι να πούμε αυτή τη στιγμή. Ωραία. Ωστόσο, μετά την Τετάρτη μάλλον. Την επόμενη Τετάρτη δηλαδή θα έρθει σε σώμα το νέο... Ναι. Και θα πάρουμε τις αποφάσεις μας. Εσείς από ό,τι ξέρω απαιτείτε ένα 11μελές συμβούλιο, είδα 20 υποψηφιότητες και είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, διότι σε άλλες ομάδες ή συλλόγους βλέπουμε ότι τελευταία αποφεύγει ο κόσμος να θέτει υποψηφιότητα. Ένα σχόλιο γι' αυτό θα ήθελα, για τις 20 υποψηφιότητες. Αυτό είναι πάρα πολύ θετικό. Όλοι οι υποψήφοι ήταν 20 με πάρα πολλά νέα παιδιά που θέλουν να βοηθήσουν. Μακάρι να τα πάμε καλά και να προσπαθήσουμε για το καλύτερο. Έχουμε αρκετά τμήματα και οπωσδήποτε θέλουμε πολύ κόσμο. Πρέπει να είναι κοντά στην ομάδα μας. Εμείς θα καλέσουμε από όλο το ψηφοδέλτιο και όχι μόνο ανθρώπους που θέλουν να βοηθήσουν και να είναι κοντά μας. Είχαμε και κάποιες εκπλήξεις, έτσι. Και σε αυτό το σημείο, συγχωρέστε με, Δημήτρης Φινέος. Δημήτρης Φινέος, ναι. Όχι Μανώλης. Δεν πειράζει. Ας με διορθώνετε, γιατί όλα αυτά είναι επιμέλεια του, του φίλου μας και συνεργάτη του Δημήτρη του Ντόλκα, ο οποίος μας βοηθάει. Αυτό μας ξέφυγε. Δεν πειράζει. Για πείτε μου, είδαμε άτομα έξω από το ψηφοδέλτιο, όπως εμένα προσωπικά μου προκάλεσε έκπληξη. Ας πούμε, δεν πειράζει να αναφέρω και όνομα του κυρίου Μπόνη. Ναι. Ένα σχόλιο και γι' αυτό ήθελα. Θα τους φέρω εδώ κοντά. Ο Στέλιος είναι ένας άνθρωπος που προσπαθεί και αγαπάει τον ΑΟΠ και αυτό που μπορεί πάντα προσπαθεί να το κάνει. Είναι στο γήπεδο, τρέχει κι αυτός όσο μπορεί και προσωπικά και εμένα μου έκανε τρομερή εντύπωση. Δεν το περίμενα δηλαδή ότι θα ήταν ο κ. Μπόνης εκτός συμβουλίου. Πιστεύετε ότι τα προηγούμενα χρόνια ψηφίζαν 60 άντε έως 80 άτομα. Mm-hmm. Φέτος προσήλθαν 123 άτομα για να στις κάλπες του ΑΟ Πάρου. Mm-hmm. Αυτή η προσέλευση του κόσμου πού νομίζετε ότι οφείλεται? Και αν στο μέλλον είναι θετικό στο να έρθουν, γιατί όχι 200 και γιατί όχι 300, ας πούμε. Ναι. Να σας πω την αλήθεια. Μας προκάλεσε μεγάλη έκπληξη και πολύ θετική βέβαια. Ευχή όλων μας είναι να πολλαπλασιαστούν τα μέλη στο άμεσο μέλλον και για να είναι ακόμα το έργο μας ακόμη πιο εύκολο. Γιατί κακά τα ψέματα, όσοι και να υπάρχουν στο Συμβούλιο, χωρίς γονείς, χωρίς φίλους, χωρίς μέλη που να βάζουν το χέρι στην τσέπη, όσο μπορεί βέβαια ο καθένας, έτσι. Εσύ. Δεν θα υπήρχαμε κι εμείς. Κατά συνέπεια, όλα τα παιδιά θα ήταν στο σπίτι, στο κομπιούτερ, με το κινητό στο χέρι, που είναι και το μεγάλο πρόβλημα των νέων σήμερα, κατά την άποψή μου βέβαια.
Ναι, πιστεύετε ότι αυτή η άνθηση, ας το πούμε έτσι, οφείλεται και στη δημιουργία των νέων τμήματων? Δηλαδή ίσως γονείς ή άνθρωποι που ασχολούνται με εκείνα τα τμήματα αναγνωρίζουν ακόμα το έργο σας και έρχονται πιο κοντά σε αυτό το? Ναι, πιστεύω ότι είναι και αυτός ένας λόγος. Και εντάξει, και αυτοί προσπαθούν να βοηθήσουν όσο μπορούν, φέρνοντας μέλη καινούρια και αφιερώνοντας βέβαια τον προσωπικό τους χρόνο. Θα ήθελα να μου πείτε και δύο λόγια για τον πρόεδρο, για τον κύριο Κώστα Τσαντάνη, ναι, ο οποίος πάλι πήρε περισσότερες ψήφους. Και προσωπική μας άποψη είναι ότι, επειδή έχουμε παρακολουθήσει την πορεία του από κοντά, ότι ίσως η αφοσίωση του και η προσφορά του στην ομάδα ανταμείφθηκε με κατά κάποιο τρόπο. Ένα σχόλιο γι' αυτό. Μάλιστα. Ο Κώστας είναι η ψυχή του συλλόγου εδώ και χρόνια. Σαν ποδοσφαιριστής, σαν μέλος της διοίκησης, χρόνια πολλά. Και φυσικά την τελευταία διετία σαν πρόεδρος. Ο κόσμος πιστεύω να γνωρίζει το έργο του και γι' αυτό τον ανταμείβει δίκαια, κατά τη γνώμη μου, σε κάθε εκλογική αναμέτρηση. Δεν νομίζω ότι μπορούν να μετρηθούν οι ώρες και οι μέρες του Κώστα που βρίσκεται στο γήπεδο, είτε για να ποτίσει, είτε για να κάνει τη γραμματεία, είτε για να μαζέψει μπάλες και πάρα πολλά άλλα. Αυτό που κάνει ο Κώστας, κατά γνώμη μου, δεν μπορεί να το κάνει κανείς από εμάς. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και εγώ προσωπικά τον συγχαίρω και του το έχω πει και πολλές φορές βέβαια κατηδίαν. Είναι ανιδιοτελή η προσφορά του και πολύτιμη, θα έλεγα, για τον Αοπάρο τα τελευταία χρόνια. Ακριβώς. Διαβάσαμε, θέλω να έρθουμε λίγο στο θέμα το δικό σας και αυτό που σας καίει και πιο πολύ, για τον Βόλι. Διαβάσαμε μια ενδιαφέρουσα επιστολή για την έλλειψη κλειστού γηπέδου στην Πάρο. Θέλετε να πούμε κάτι? Ένα νησί σαν την Πάρο, με πάνω από 15.000 κατοίκους, με πάρα πολλά παιδιά σε όλες τις ομάδες, έτσι, όχι μόνο στον ΑΟΠ, νομίζω δεν επιτρέπεται σήμερα να μην έχει ένα κλειστό γυμναστήριο που το ακούμε δυστυχώς πολλά χρόνια. Κάθε φορά, παραμονές εκλογών, βλέπουμε σχέδια, μελέτες, φωτογραφίες και πάντα μένουμε σε αυτά. Ελπίζω αυτή τη φορά να γίνει μια σοβαρή προσπάθεια από όλους μας βέβαια. Με αφορμή την επιτυχία και του μπάσκετ, άκουσα τον κύριο Δήμαρχο να το αναφέρει σαν στόχο, ας πούμε. Και είμαστε πολύ ευχαριστημένοι και αισιόδοξοι. Αρκεί βέβαια να μην μείνουμε πάλι στα λόγια. Δυστυχώς είναι κάτι που και εμείς μέσα από το sportgeeklands.gr και από την εκπομπή μας εδώ το έχουμε ζητήσει πάρα πολλές φορές. Δηλαδή είναι κρίμα, γιατί βλέπουμε μια πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια που γίνεται στην Πάρο, τόσο στο άθλημα του μπάσκετ όσο και του βολή. Ναι. Θα ήθελα να πούμε και δύο λόγια για το τμήμα βολή που λειτουργεί εδώ και δύο χρόνια. Και προσωπικά είδα και κάποιες κινήσεις, είδα κάποια δικά σας παιδιά να αγωνίζονται σε φιλικά, είτε να συμμετέχουν σε αγώνες. Mm-hmm. Και είναι πραγματικά μια αξιέπαινη προσπάθεια. Τι σκοπεύουμε να κάνουμε πάνω σε αυτό? Είναι έτοιμο να μπει στους επίσημους αγώνες κτλ? Ναι. Καταρχήν το βόλεϊ το προσπαθούμε εδώ και 3 χρόνια. Όχι 2 όπως είπατε. Και φέτος, δεν ξέρω αν το ξέρετε, πρώτη χρονιά κατεβήκαμε και στο πρωτάθλημα. Ναι, το ξέρω, ναι. Το έργο μας βέβαια είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί δεν έχουμε ούτε χώρους προπόνησης. Ναι, εννοώ αν δούμε παραπάνω τμήματα, έτσι, με όλη την έννοια του βολή στην Πάρο. Ναι, θα το προσπαθήσουμε. Το προσπαθούμε, αυτός είναι ο στόχος μας. Να κατεβάσουμε και άλλα τμήματα του χρόνου. Μην ξεχνάτε όμως ότι στην Παρικιά δεν έχουμε ούτε γήπεδο ανοιχτό που να πληρεί τις προϋποθέσεις προπόνησης. Οι αγώνες βέβαια δεν το συζητάμε. Οι αγωνιστικοί χώροι είναι άθλοι. Τα παιδιά κάνουν τρομερή προσπάθεια με κρύο και με ζέστη. Ελπίζουμε του χρόνου να τα πάμε ακόμα καλύτερα βέβαια, αν μας βοηθήσουν και κάποιοι άνθρωποι, η τοπική κοινωνία, ο Δήμος. Απαραίτητο αυτό. Είναι δύσκολο, είναι πάρα πολύ δύσκολο πάντως. Απαραίτητο θα έλεγα. Με τα ποδοσφαιρικά τι ανάμειξη έχετε, πώς τα βλέπετε? Τα ποδοσφαιρικά φέτος δεν είναι και τόσο καλά τα πράγματα. Δεν πήγαμε καθόλου καλά, μπορώ να πω. Δεν ξέρω τι φταίει, ίσως εμείς. Είναι δύσκολο πάντως αυτό το κομμάτι. Θα το δούμε, θα το προσπαθήσουμε του χρόνου. Η νέα χρονιά θα σηματοδοτεί κάποιες αλλαγές, τίποτα, όχι έτσι? Τι είπατε, συγγνώμη? Η νέα χρονιά σηματοδοτεί κάποιες αλλαγές, κάτι στο ποδοσφαιρικό τμήμα, ή είναι νωρίς ακόμα? Σίγουρα, έχουμε στο μυαλό μας διάφορα πράγματα και ακούμε και τον κόσμο και ακούμε τους ποδοσφαιριστές, αλλά ακόμη είναι νωρίς για αυτά. Θα τα συζητήσουμε αργότερα, μετά το Συμβούλιο, μετά την Τετάρτη, όπως είπαμε πριν. Ωραία. Ένα κάλεσμα στον κόσμο της Πάρου από το νέο ΔΣ.
θέλουμε να τους ευχαριστήσουμε καταρχήν για όλη τη συμμετοχή τους σε αυτές τις εκλογές. Δείχνουν ενδιαφέρον για την ομάδα και εμείς προσωπικά θα θέλαμε να τους είχαμε κοντά μας, να συνεχίσουν να είναι κοντά μας και στο γήπεδο και στις εξέδρες. Όπως είπαμε και πριν, κάνουμε πολλά λάθη, δεν το συζητάμε αυτό, έτσι. Το μόνο σίγουρο είναι ότι προσπαθούμε αυτό και θέλουν να το έχουν στο μυαλό τους, τίποτα άλλο. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνατε. Να είστε καλά. Και να σας ευχηθούμε καλό έργο, καλό κουράγιο και καλή δύναμη, γιατί οι σημερινοί παράγοντες είναι τα πρώτα όπλα που χρειάζονται για να συνεχίσουν. Σας ευχαριστώ και εγώ πολύ. Γεια σας. Καλό απόγευμα. Γεια σας.